Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 8 Pro και το Redmi Note 9S. Ας ξεκινήσουμε. Τώρα δοκιμάζουμε την λήψη βίντεο σε ανάλυση 1080p στα 30 fps. Ας δοκιμάσουμε και το autofocus των συσκευών μας. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κρίνω σωστά, οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνετε εσείς από τις δικές σας οθόνες. Για να δούμε και το δυναμικό εύρος. Μου φαίνεται καλύτερο στο Redmi Note 9S. Ας δοκιμάσουμε και τη σταθεροποίηση της εικόνας. Το ίδιο πλάνο πάλι σε ανάλυση 1080p, αλλά αυτή τη φορά στα 60 fps. Νομίζω ότι υπάρχει αυτή η διαφορά στο δυναμικό εύρος. Για να δοκιμάσουμε ξανά τη σταθεροποίηση. Και τώρα δοκιμάζουμε τη μέγιστη ανάλυση που υποστηρίζουν οι συσκευές μας, η οποία είναι 4K στα 30 fps. Ξανά τη σταθεροποίηση. Και τώρα δοκιμάζουμε το βίντεο με 2x zoom. Και τέλος βίντεο με την ultra wide κάμερα. Ξανά βλέπω αυτήν τη διαφορά στο δυναμικό εύρος, αρκετά μεγάλη τουλάχιστον τις οθόνες των συσκευών. Ας δούμε όμως και κάποια δείγματα φωτογραφιών, τα οποία βρίσκω άσκοπο να σχολιάσω, καθώς μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή και να μου πείτε και τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια.
misery, it's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name or you say her name? Yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy when we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Όσον αφορά το slow motion βίντεο, βλέπουμε ότι το Redmi Note 9S είναι ο ξεκάθαρος νικητής και επίσης είναι πιθανόν η πρώτη mid-range συσκευή η οποία έχει slow motion βίντεο σε αρκετά καλό επίπεδο. Βέβαια, όπως λέω συχνά στα βίντεο μου, σε κανένα smartphone δεν έχουμε δει slow motion το οποίο είναι όντως καλό. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Από τις οθόνες των συσκευών είναι δύσκολο να διακρίνω τις διαφορές. Αυτό είναι η δική σας δουλειά. Για να δοκιμάσουμε και το βίντεο με την selfie κάμερα. Έχω την εντύπωση ότι είναι λίγο καλύτερο το αποτέλεσμα με το Redmi Note 9S, αλλά στα δικά μου μάτια είναι αρκετά κοντά και οι δύο συσκευές. Ας δούμε όμως και κάποια δείγματα φωτογραφιών, τα οποία βρίσκω άσκοπο να σχολιάσω, καθώς μπορείτε μόνοι σας να κρίνετε σε ποια σημεία υπερέχει κάθε συσκευή και να μου πείτε και τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search for
Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι οι ίδιες. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 9S και το Redmi Note 8 Pro. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, καλό θα είναι να κάνετε και μια εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.